σκοπό εγώ να ξαναπάω σε ένα βουτάο. Έχουμε εδώ πέρα την Ήρα, την Πέσκα, την ρεπόρτερ μας, η οποία με κάποιο τρόπο μαγικό, τώρα δεν ξέρω τι κόλπα είναι αυτά, εγώ δεν πιστεύω ότι είναι αληθινό το κινητό, βουτάει με το κινητό της, μιλάει. Το κλείνει, το βουτάει και δεν χαλάει. Μπορείς να μας λύσει το μυστήριο, καταρχάς ξέρεις γιατί είσαι θεά με το μαγιό. Βγαίνει σιγά σιγά. Έλα έξω, έλα. Όχι, θέλω να σου μιλήσω λίγο από τη θάλασσα πρώτα. Εντάξει, και να κάνεις και βουτιά για να το δω ξανά. Δεν θα κάνω βουτιά, θα σου μιλήσω λίγο, άκουμε λίγο. Εντάξει. Μ' άκουσες? Παιδιά, έλα, πες πώς το κάνεις, είναι ψεύτικο το κινητό. Ορίστε. Είναι ψεύτικο το κινητό. Όχι, δεν είναι ψεύτικο, θα σου δείξω αμέσως τώρα. Πιο αργά, κάτω αργά και βασανιστικά. Μην βγαίνεις τόσο γρήγορα. Και δεν είμαστε, όχι, δεν είμαστε στο Next Top Model. Ελάτε είναι εδώ. Λοιπόν, Περίμενε, όχι, τρέχεις. Ήρα τρέχεις και δεν το θέλω. Προσπαθώ να αποφύγω, λοιπόν. Ήρα, τι είναι αυτά? Τι παιδιά, τι δείχνουμε στον κόσμο πρωί-πρωί, τι είναι αυτά? Σου θυμίζει μετάκι. Τώρα να πω ψέματα, ναι, μου θυμίζει κάτι. Αυτά για το κινητό δεν είναι, βρε παιδιά. Περίμενε, αυτό που μου θυμίζουνε, αυτό είναι. Κατάλαβα. Ναι, τι δουλειά έχουν τα προφυλακτικά με το κινητό πρωί-πρωί στην παραλία? Έχω μπερδευτεί λίγο. Κοίταξε να δεις, θα το πω σου πιο διακριτικά μπορώ. Ναι, Λοιπόν, παρακαλώ. προστατευτικές θήκες, Ναι, ωραία το έθεσες. ναι, μοιάζουν με το προφυλακτικό, Ναι. αλλά δεν έχουν... Μοιάζουν πολύ, είναι η αλήθεια. Λοιπόν, έχουμε εδώ τον κύριο Κώστα Γρυπονησιώτη, Ναι, ο οποίος είναι εκπρόσωπος της εταιρείας που παίρνει αυτές τις θήκες. ναι. Αυτές οι θήκες με το κινητό τι σχέση έχουν? Μέσα αυτές τις θήκες έβαλες στο κινητό και έγινα διάβροχο. Ναι. Απίστευτο. Θα σου δείξω τώρα αμέσως, θα μας δείξει δηλαδή ο Κώστας, πώς τυλίγουμε το κινητό. Ναι. Και αυτό απευθύνεται και σε γυναίκες και σε άντρες. τρόπο δηλαδή, όπως βλέπουμε. Όχι, όχι. Είναι πρώτη φορά που η χρήση του συγκεκριμένου προστατευτικού καλύματος απευθύνεται και σε γυναίκες και σε άντρες. Λοιπόν, πώς να το χρησιμοποιούμε σωστά? Λοιπόν, βλέπετε, έτσι. Ναι. Άντε, ναι. Έτσι εκτύλιξε και το δικό μου και πέφτουμε στη θάλασσα. Πού είναι ο Ντίνος να μας πει ότι και για τον νούδο του χρειάζεται αυτό? Κύριε Κώστα μας, Ναι, είναι κύριε καμία Κώστα. χρήση αυτά. Είναι μία χρήση. Α, μάλιστα. Έχει σε διάφορα πράγματα. Και σε γεύσεις. Προσοχή. Μην χρησιμοποιείτε κάτι άλλο. Διευκρινίστε το αυτό, γιατί εδώ υπάρχουν... Όχι, αυτό το διευκρινίζω. Είναι μόνο προστατευτικές θήκες κινητού. Κινητού ακριβώς. Κινητού. Με άρωμα. Όχι, δεν έχει ούτε άρωμα ούτε γεύσεις, γιατί μας έχουν ερωτήσει και αυτό. Κοστίζουν €1 το ένα. Ναι. Μπορείτε να τα βρείτε στο site που είναι το skinsmobile.gr. Και αυτό ακούγεται κανονικά, όπως ακούσαμε την Ήρα, δεν έχει καμία παρεμβολή σε σχέση με τον ήχο και, και το πώς ακούμε. Όπως είδατε, μιλούσε κανονικά. Δηλαδή κάνουμε τις βουτιές μας και σηκώνουμε το κινητό και πατάμε. Επίσης και από την άμμο προστατεύεται το τηλέφωνο. Ακούστε να δείτε τώρα. Και για την άμμο είναι σημαντικό γιατί χαλά πάρα πολύ εύκολα τα κινητά έτσι. Ακριβώς. Τι Λίγο λέτε που θα τώρα? σου φέρω. Τι να σου πάω καμιά μέρα διακοπές, φέρω μου. Να Κάνει έρθει το όπως Σαββατοκύριακο. Εγώ λέω να έρθει όπως είναι η Ήρα. Κοίταξε, Ήρα, ειλικρινά, αν είναι να έρθεις όπως είσαι, έλα και πες μας και για τις θήκες, δεν υπάρχει πρόβλημα. Θέλετε, εγώ νιώθω λίγο άβολα, η αλήθεια είναι, αλλά Να εντάξει. σου πω, Ήρα μου, καταρχάς είσαι στο φυσικό περιβάλλον της θάλασσας για να φοράς μαγιό το φόρες σε ένα πλατό, τώρα να μην αστευόμαστε και νιώθεις και άσχημα. Η θάλασσα πώς ήταν? Η θάλασσα, να σου πω, ήταν Κρυό. ζεστή. Α, Όχι. ζεστή, τέλεια. Πολύ ζεστή και είμαι και κρυουλιάρα γενικά, οπότε και μπήκα κατευθείαν. Οπότε Τι ωραία. ελάτε όλοι στη θάλασσα. Και φαίνεται και πολύ καθαρή. Ναι, είναι Και πολύ σκέψου καθαρή. είναι τίποτα στην πόλη μέσα. Είμαστε στον Άλυμο, έτσι, Ναι, στο ναι. Στάδρα Beach. Τέλεια. Και σου έχω και άλλες εκπλήξεις. Αλήθεια λες? Βέβαια, και έχω και το επόμενο ειδικά αφιερωμένο σε σένα και στις μαμάδες. Α, μάλιστα, γιατί αυτό πού το αφιέρωσε ειδικά. Δεν ξέρω γιατί γελάει ο Παναγιώτης και ο Μιχάλης ιδιαίτερα, δεν ξέρω. Ήταν για αυτές που γίνονται μαμά. Είναι ένα βήμα πριν. Το ξεκινήσαμε λίγο ανάποδα. Μπορεί κάποιος χρησιμοποιώντας αυτή τη θήκη για αυτό το κινητό να γίνει και μαμά κάποια? Δεν επηρεάζει. Χρησιμοποιήσεις το κινητό και μόνο ναι. Εντάξει, σας ευχαριστώ πολύ. Χαίρομαι που τα διευκρινίσαμε. Ήρα, παραμένεις εκεί, είσαι τυχερή της ημέρας σήμερα και περιμένουμε και τις εκπλήξεις που μας έχεις για τις μαμάδες, που δεν ξέρω τι μπορεί να είναι αυτό. Θα ντυθώ μετά, έτσι, να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Κοίταξε, εμείς
Είσαι άρτια δημοσιογράφος, οπότε